Στο τέλος του 15ου αιώνα η ανάγκη για πολυτέλεια ανέβαζε κατά πάρα πολύ το κοστολόγιο της αυλής. Ο Λουδοβίκος ο Μόρο λοιπόν αποφάσισε να ασχοληθεί λιγάκι με τις οικονομίες και ξεκίνησε από την κουζίνα. Απέλυσε τους πάντες και κράτησε μόνον 4 μαγείρους και μόνον 4 βοηθούς μάγειρα. Έφτασε δε μάλιστα στο σημείο να δώσει εντολή σε αυτούς που είχαν την ειδικότητα να ανάβουν και να σβήνουν τους πυρσούς, όταν έσβηναν τους πυρσούς να φυλάνε τα άκαυτα κομμάτια του πυρσού. Επέβαλε στους λογιστές του έναν αναλυτικό υπολογισμό και απολογισμό στο τέλος της χρονιάς. Δεν ξέρω κατά πόσον βοήθησαν τον Λουδοβίκο τον Μόρο αυτές οι τακτικές και τα μαθηματικά. Όμως στο παιχνίδι που θα παρακολουθήσουμε για τους υψηλόβαθμους θα παίξουν τεράστιο ρόλο, γιατί αφού είναι το τελευταίο παιχνίδι οι πόντοι διπλασιάζονται. Στο τελευταίο παιχνίδι λοιπόν, το 10ο και με το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, γιατί αυτό θα καθορίσει την τελική θέση αφού διπλασιάζει τους βαθμούς. Είναι ένα παιχνίδι που φαίνεται λίγο πολύπλοκο, που όμως αν το καταλάβετε είναι εύκολο. Βλέπετε εδώ τις ομάδες και ένα κομπιούτερ που δίνει έναν συγκεκριμένο αριθμό, τυχαίο για την κάθε ομάδα. Ο δεύτερος αριθμός είναι συγκεκριμένος για όλες τις ομάδες. Μέσα λοιπόν σε 3 γύρους η κάθε ομάδα, παίρνοντας το κατάλληλο μαθηματικό σημείο από τα 4 συν πλην δια επί, πρέπει να φέρει ένα σύνολο πιο κοντά στο 1000. Βλέπουμε λοιπόν ότι για την Ελλάδα ήταν 62 επί 12. Τα παιδιά θα πρέπει να υπολογίσουν τι θέλουν για να έρθουν κοντά στο 1000 και να πάρουν το ανάλογο σημείο. Πράγμα το οποίο δεν είναι εύκολο. Βλέπετε εδώ τις προσπάθειες να πάρουν την καρτελίτσα που κρίνουν ότι τους χρειάζεται. Βέβαια οι περισσότεροι πέφτουν στο επί και στο συν, ενώ το διά και το πλην δεν το θέλει κανένας. Μέχρι στιγμής καμία καρτέλα δεν έχει κατέβει, γιατί το στρώμα αυτό δεν έχει σταθερότητα στο πάτημα. Βέβαια είναι πελιζόλ, βουλιάζει, δεν μπορούν να βρουν σταθερότητα και έτσι ταλαιπωρούνται όλοι χωρίς αποτέλεσμα. Ο Απόστολος ο Μεμιγιάννης και η Χρύσα η Σουλγάτου και πήραν οι Τσέχοι που είναι πρώτοι το επί τους. Είναι πρώτοι στην τελική κατάταξη οι Τσέχοι. Να τα θυμόμαστε αυτά για να δούμε τι θα γίνει στο τέλος. Όλοι οι άλλοι συνοστίζονται και είναι οι Ελβετοί που πήραν επίσης, πήραν το συν οι Ελβετοί, και οι υπόλοιποι, ο Ούγγρος παραλίγο να το πιάσει το επί, δεν το έπιασε όμως. Ένα διά για την Ελλάδα. Τώρα όμως δεν μπορεί να το γυρίσει, διότι αυτό που πιάσεις αυτό πρέπει να πας. Έτσι ο Απόστολος δεν μπορεί να το επιστρέψει το διά και μείναμε με το διά. Για την Ιταλία έπεσε ένα σήμα, αλλά δεν έχω δει τι είναι. Πήρε επί νομίζω η Ιταλία. Όχι, πήρε συν η Ιταλία. Το επί το πήρε η Ουγγαρία και η Μάλτα έχει μείνει τελευταία και δεν έχει και πολλά η καημένη να διαλέξει. Πήρε το πλην νομίζω. Ναι, πήρε το πλην. Η Μάλτα λοιπόν έχει ένα μείον. Η Ουγγαρία έχει πάρει ένα επί, πλην η Πορτογαλία, πλην η Ιταλία επί, η Τσεχία συν, η Ελβετία διά η Ελλάδα, και πάμε για το δεύτερο γύρο, εφόσον πρώτα δούμε τα αποτελέσματα για την κάθε χώρα αναλυτικά. Βλέπετε η Ελβετία 53 ο αριθμός της, συν 18,71, η Τσεχία έχει 630 με το επί, η Ελλάδα με το διά έχει 1,3, η Ουγγαρία με το επί της έφτασε 1,558, η Ιταλία με το συν της 1,72, η Μάλτα με το πλην της 12 και η Πορτογαλία με το πλην της 20. Συνεπώς, μέχρι στιγμής βέβαια, η Τσεχία είναι πιο κοντά στο 1000. Υπάρχουν όμως 2 γύροι ακόμα. Έτοιμα τα σήματα, έτοιμες και ομάδες να φύγουν για το δεύτερο γύρο. Αυτό είναι το αποτέλεσμά τους, ο πρώτος αριθμός που βλέπετε, και ο τυχαίος αριθμός το 20. Πρέπει πάλι να γίνει ο ίδιος υπολογισμός για όλες τις ομάδες για να διαλέξουν το κατάλληλο σημείο. Έφυγαν τα παιδιά. Οι Τσέχοι το πήραν το συν με το πρώτο. Δεν νομίζω ότι απειλείται η πρωτιά της Τσεχίας. Οι υπόλοιπες ομάδες παλεύουν κάτω από τα σήματα. Οι Τσέχοι και από τύχη πήραν το συν με το πρώτο. Οι Ελβετοί πήραν το επί τους επίσης με το πρώτο. Οι Ιταλοί πήραν και αυτοί νομίζω ένα συν, αν δεν απατώμε, αν είδα καλά το σήμα, και μένουν Πορτογάλοι, Ούγγροι, Μαλτέζοι και Έλληνες.
να συνοστίζονται ο Απόστολος με τη Χρύσα. Πήραν και οι Ούγγροι το δικό τους και εκεί γίνεται ένας πανικός ανάμεσα στους Πορτογάλους, τους Έλληνες και τους Μαλτέζους. Τώρα χαμήλωσαν λίγο τα σήματα για να μπορούν να τα φτάσουν και έχουν πέσει οι Έλληνες και οι Πορτογάλοι σε ένα σήμα. Πήραν ένα μείον η ομάδα της Αμφιλοκίας και ένα διά οι Μαλτέζοι. Τι θα βγει τώρα από αποτέλεσμα με το μείον θα το δούμε σε λίγο. Διά για τη Μάλτα, μείον για την Ουγγαρία, επί για την Πορτογαλία, συν για την Ιταλία, συν για την Τσεχία, επί για την Ελβετία, μείον για την Ελλάδα που είχε 3 βαθμούς, μείον 20 που ήταν ο τυχαίος αριθμός, δεν μπορώ να φανταστώ τι αποτέλεσμα βγαίνει. Για να δούμε τώρα τι γίνεται. 71 το πρώτο αποτέλεσμα της Ελβετίας, επί που πήρε 20 που ήταν ο αριθμός, 1420. Για την Τσεχία με το συν 650, για την Ελλάδα με το μείον 0 και πάλι καλά, για την Ουγγαρία με το μείον 538, για την Ιταλία με το συν 92, για τη Μάλτα με το διά ένα ωραιότατο επίσης 0 και για την Πορτογαλία που πήρε και αυτή επί 400. Συνεπώς η Τσεχία δεν απειλείται καθόλου με το 650 της και με έναν ακόμα γύρο που αλλάζουν τα παιδιά που έπαιξαν στους 2 πρώτους και έρχονται καινούργοι. Ο Χρήστος ο Γκανιάτζας και η Χριστίνα η Μάτση και βλέπετε τα αποτελέσματα των 2 γύρων και ο τυχαίος αριθμός 21 και ξαναρχίζει η ίδια διαδικασία. Αυτή τη φορά με άλλους παίκτες όμως. Έτοιμοι πήγανε, ο καθένας υπολογίζει, αλλά δεν είναι μόνο το σήμα που θέλει, είναι ποιο σήμα μπορεί να φτάσει. Οι Τσέχοι το πήραν το συν τους και είναι πρώτοι. Οι υπόλοιποι συνοστίζονται και προσπαθούν. Ανάμεσά τους και ο Χρήστος με τη Χριστίνα. Ο Μαλτέζος πάρω λίγον, αλλά δεν απέδωσε η προσπάθειά του τελικά. Βλέπετε ότι μέσα στα όλα τα παιδιά διασκεδάζουν. Η Ελβετή δεύτερη, δυνατή σε αυτό το παιχνίδι, η Ιταλή τρίτη. Μείον η Ελβετή, επί η Ιταλή. Και οι υπόλοιποι πέφτουν παραλίγο, κυνηγάει ο Χρήστος το συν, αλλά το κυνηγάνε και όλοι οι άλλοι και το πήραν οι Πορτογάλοι τελικώς. Και πήραν όλοι από κάποιο σήμα, αλλά οι τελευταίοι βέβαια πήραμε επί εμείς. Τα καταφέραμε και πήραμε επί. Βέβαια δεν έχουμε και πολλές ελπίδες και με αυτό το επί. Ενώ οι Τσέχοι νομίζω ότι αμετακίνητοι μένουν στην πρώτη θέση. Δεν ξέρω αν η Μάλτα θα μπορέσει να κρατήσει τη θέση της, γιατί δεν τα πήγε καλά σε αυτό το παιχνίδι, πήρε και διά. Replay λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται στον τελικό πίνακα. Είμαι πάρα πολύ περίεργη να δω, όχι την πρώτη θέση, την ξέρω, τις επόμενες πώς θα μεταλλαχθούν. Και έχουμε Ελβετία με το μείον 1399, Τσεχία με το συν 671, Ελλάδα με το επί 0, Ουγγαρία με το μείον 517, Ιταλία με το επί 1932, Μάλτα με το διά 0, θα χάσει θέση Μάλτα, Πορτογαλία με το συν 421. Το παιχνίδι έχει τελειώσει εδώ και εμείς περιμένουμε αγωνιωδώς να δούμε. Βλέπετε εδώ τις διαφορές και έχουμε 579 για την Πορτογαλία, 483 για την Ουγγαρία, 399 για την Ελβετία, 329 για την Τσεχία, 932 για την Ιταλία. Ελλάδα-Μάλτα, η διαφορά τους είναι 1000 μονάδες, με 0 στους υπολογισμούς. Πρώτη λοιπόν η Τσεχία, όπως το είχαμε πει, με 14 βαθμούς διπλασιασμένους, η Ελβετία δεύτερη με 12, η Ουγγαρία 10 με 10 τρίτη, η Πορτογαλία με 8, η Ιταλία με 6, η Ελλάδα με 4 και η Μάλτα το ίδιο. Και τώρα αναμένεται η στιγμή που θα αλλάξει η εικόνα και θα έρθει η καρτέλα με την